Καλησπέρα σε όλες και όλους. Ονομάζομαι Μαρία Σταθάκου και αυτό είναι το Growthcast. Εάν δεν θέλετε να χάσετε το περιεχόμενό μας, κάντε ένα like και ένα subscribe στο κανάλι μας. Σήμερα είναι μαζί μας η Ελευθερία, είναι η υπεύθυνη του παιδαγωγικού τμήματος στα κεφαλαία και μικρά, καθώς και η υπεύθυνη για τα εργαστήρια που αφορούν το αισθητηριακό παιχνίδι. Πόσο περίεργο είναι αυτό που κάνουμε τώρα. Το ότι είμαστε αδελφές και μου παίρνει συνέντευξη. Ακριβώς. Αλλά εντάξει, εκτός από αδέλφια, είμαστε και συνάδελφοι. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε να κάνουμε μια μικρή συζήτηση. Ας εστιάσουμε για σήμερα τουλάχιστον στο κομμάτι του αισθητηριακού παιχνιδιού και όχι στα σταθερά μαθήματα που φτιάχνεις. Ναι. Στα κεφαλαία και μικρά έχουμε εισάγει ένα καινούριο κομμάτι στο εκπαιδευτικό μας πρόγραμμα που βασίζεται στην εκπαίδευση μέσω των αισθήσεων. Και αυτό είναι το sensory play, το macy play και το clay play. Α, ωραία. Θες να μας πεις λίγα λόγια για το τι είναι όλο αυτό το... Ουσιαστικά, με ένα πολύ γενικό και απλό ορισμό, μιλάμε για το ελεύθερο αυτό παιχνίδι που μέσα από τα υλικά που παρέχονται στα παιδιά δίνονται ευκαιρίες να γνωρίσουν τον κόσμο τους και να αναπτύξουν προφανώς και τις ικανότητές τους. Μιλάμε για ένα ελεύθερο παιχνίδι με πολλά αισθητηριακά ρεθίσματα. Πολύ πολύ απλά. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Και σε ποιες ηλικίες απευθύνεται αυτό το παιχνίδι? Ωραία, λοιπόν. Εμείς ξεκινήσαμε στοχεύοντας την ηλικιακή ομάδα των 18 μηνών με 2,5 ετών. Προφανώς είναι και μια ηλικία που το παιχνίδι αυτό ταιριάζει γάντι. Μέχρι τώρα δεν την είχαμε προσεγγίσει αυτή την ηλικία. Παρ' όλα αυτά, κάνοντας τα κανονικά μας μαθήματα και τα σταθερά μαθήματα και τα βιωματικά τα εργαστήρια και μπαίνοντας καθημερινά και σε διάφορα σχολεία, είδαμε πως υπήρχε έντονη ανάγκη για το ελεύθερο παιχνίδι και στα μεγαλύτερα παιδιά. Ναι, ισχύει. Και ήταν κάτι που συζητάγαμε όλες οι εκπαιδεύτριες στο μεταξύ μας. Τώρα, ίσως επειδή ήταν και αυτά τα παιδιά που κλείστηκαν στο σπίτι. Ναι, έπεσε η καραντίνα τότε, νομίζω. Δηλαδή, τα τωρινά 18 μηνών δεν το νιώσαν τόσο πολύ. Αυτά που τώρα είναι λίγο μεγαλύτερα και πάνε παιδικό σταθμό και νηπιαγωγείο. Νομίζω ότι έπεσε ακριβώς. Και που ήταν κλεισμένα μέσα σε 4 τοίχους. Με τον κορονοϊό. Οπότε, τη ζήσαν τις επιπτώσεις. Και στην έλλειψη της κοινωνικοποίησης και το από κοντά. Οπότε... Και στην έλλειψη αριθμάτων πάρα πολύ. Και το Κυρίως αυτό. Γιατί το να είσαι ένα παιδί κλεισμένο μέσα σε 4 τοίχους, όσο πρόθυμος και να είναι ένας γονιός και ένας ενήλικας να ασχοληθεί με το παιδί. Ναι, και να του δώσει ιδέα. Είναι αυτονόητο πως έχουν χαθεί άπειρες ευκαιρίες και ρεθίσματα για την αισθητηριακή του ανάπτυξη, που προφανώς κρύβονται στον εξωκόσμο. Δηλαδή. Στο περιβάλλον έξω. Πόσες φορές, και εμείς όταν ήμασταν μικρές που παίζαμε. Σωστά, έξω. Το να μυρίσεις το λουλούδι. Θα παίξεις με τις λάσπες. Μπράβο. Στους νερόλακους, με τα ξύλα. Σωστά. Πολύ σημαντικές δραστηριότητες και ευκαιρίες που έχουν χάσει τα παιδιά. Ισχύει. Και φαίνονται τώρα επιπτώσεις όντως. Ναι, αυτό ακριβώς. Οπότε εδώ είναι που έρχεται το αισθητηριακό παιχνίδι να παρέχει τις ευκαιρίες αυτές και τα υλικά αυτά που έχουν ανάγκη τα παιδιά. Άρα... Σε κάθε ηλικία, υποθέτω, προσαρμοσμένα προφανώς, προσαρμοσμένα. Οπότε πλέον το κομμάτι μας περικλεί και την προσχολική ηλικία. Οπότε μιλάμε για 18 μηνών έως 6 ετών. Ωραία, κατάλαβα. Προφανώς μπορεί να πάει και σε μεγαλύτερη. Δηλαδή, το αισθητηριακό παιχνίδι μιλάμε ότι μπορεί να φτάσει και μέχρι 100 χρονών. Υγεία να έχουμε, θέληση να έχουμε, να παίζουμε. Ωραία, πάμε λίγο να το σπάσουμε τώρα και να εστιάσουμε προς το δικό μας κομμάτι. Είπες sensory, είπες μέση, είπες clay. Πάμε λίγο να τα δούμε. Ποια διαφορά είναι μεταξύ τους, τι είναι αυτό? Ωραία, ας το πάρουμε ένα. Ας πιάσουμε το sensory play. Τι είναι το ελεύθερο παιχνίδι που δεν λερώνει και τόσο. Προφανώς θα λερώσει σε σχέση με ένα απλό, δομημένο, συμβατικό παιχνίδι. Αλλά δεν είναι και μέση play. Ναι. Που προφανώς περιλαμβάνει τη χρήση των αισθήσεων. Εδώ, σαν κεφαλαία και μικρά, έχουμε φτιάξει ένα κύκλο των αισθήσεων, τον κύκλο των αισθήσεων, ένα πρόγραμμα που περιλαμβάνει 4 βιωματικά εργαστήρια και εστιάζει κάθε φορά σε μια διαφορετική αίσθηση. Μιλάμε για την όραση, για το βιωματικό εργαστήρι της αφής, της όσφρησης. Προφανώς έχουμε αποκλείσει την γεύση λόγω αλλεργιών με τα παιδιά, δεν μπορούμε να το ρισκάρουμε. Γιατί ερχόμαστε σαν εξωτερικοί συνεργάτες, δεν μπορούμε να γνωρίζουμε τις πιθανές αλλεργίες. Κάθε παιδιό, σωστά.
Ουσιαστικά, σε κάθε εργαστήρι ακολουθούμε τις περιπέτειες των δύο πρωταγωνιστών μας, την κυρία Σούλα Σισούλα, τον κύριο Πατάτα, και ανακαλύπτουμε την κάθε αίσθηση παίζοντας με διαφορετικά υλικά. Μιλάμε για υλικά είτε εξειδικευμένο εκπαιδευτικό εξοπλισμό, είτε και απλά υλικά όπως φρούτα, νερά, ρύζια, μακαρόνια και διάφορα άλλα. Τι άλλο έχουμε? Έχουμε επίσης τα εποχιακά μας sensory βιωματικά, όπως είναι αυτό του φθινοπόρου. Πολύ ωραίο το φθινοπόρο. Που παίζει, το Σεπτέμβρη. Σεπτέμβρη-Οκτώβρη. Γιατί είναι για την προσαρμογή. Πολύ καλό για την προσαρμογή όσοι φορές το έχω κάνει τέτοιους μήνες. Είναι μια πολύ καλή ευκαιρία έτσι, για ομαλή προσαρμογή των παιδιών. Γιατί ουσιαστικά ελεύθερο παιχνίδι, αφήνει τα παιδιά να κατευθύνουν μόνα τους το παιχνίδι τους, χωρίς πιέσεις. Αυτόρμητη αλληλεπίδραση. Δεν υπάρχουν ούτε περιορισμοί ούτε κανόνες που πρέπει να ακολουθήσουν τα παιδιά που μόλις έχουν μπει σε κλάματα, δεν ξέρουμε όλοι αυτά της προσαρμογής. Οπότε απλώς πειραματισμός με τα υλικά και παιχνίδι. Τι άλλο έχουμε? Τα άλλα εποχιακά Χριστούγεννα. Ναι, τη χριστουγεννιάτικη αισθητηριακή ιστορία. Πολύ ωραία. Βιώνουμε όλοι μαζί το παραμύθι μέσα από τις αισθήσεις μας. Το αποκριάτικο, το πασχαλινό, πολλά ακόμα. Ωραία. Σε γενικές γραμμές, αυτά. Αυτά για το sensory play, σωστά. Μετά μου είπες messy play. Να πιάσουμε και το messy play. Ποια είναι η διαφορά, γιατί ψηλό ίδια μου ακούγονται. Κοίτα, είναι το ίδιο. Η διαφορά είναι στο βαθμό της εγκαταστασίας. Μιλάμε για το παιχνίδι που λερώνει. Το παιχνίδι της εγκαταστασίας στα ελληνικά, άμα το πάρουμε σαν μετάφραση. Ουσιαστικά είναι το ίδιο πράγμα με αυτό που περιγράφουμε τόση ώρα. Απλά παίζουμε για να λερωθούμε χωρίς φόβο. Και χωρίς φόβο ότι θα λερωθούμε εμείς, ότι θα λερωθούν τα ρούχα μας, η τύχη μας, το πάτωμα, το οτιδήποτε. Το παιδί έχει όλη την ελευθερία να παίξει με τα υλικά που θέλει, όπως αυτό θέλει, και να ανακαλύψει μόνο του τι μπορεί να γίνει με αυτό το υλικό και τι μπορεί να κάνει. Μέσα από τον πειραματισμό. Μέσα από τον πειραματισμό, ναι. Και τα υλικά, υποθέτω, είναι λίγο πιο... Τα υλικά είναι πιο βρώμικα. Πιο βρώμικα, σε εισαγωγικά. Άλλο να πάρεις ρύζι και μακαρόνια και άλλο αλεύρια και νερά και λάσπες. Και λάσπες και χρώματα και... Ναι, και όμπλεκ που είχαμε πάει. Όμπλεκ, πάρα πολύ ωραίο. Οπότε, ναι, μιλάμε για ένα μη κατευθυνόμενο παιχνίδι, που απλά στοχεύει στον πειραματισμό, στην εξερεύνηση και χωρίς γενικά να υπάρχει αυτό ο φόβος των συγκεκριμένων προσδοκιών που έχουν τα παιδιά. Τι εννοείς προσδοκιών? Οι προσδοκίες που έχουμε εμείς οι ενήλικες. Δηλαδή, άλλο είναι το να περιμένεις ότι το παιδί θα πάρει το πινέλο, θα το βουτήξει στο νερό και μετά θα πάει στην νερομπογιά και θα ζωγραφίσει πάνω στο τετράδιο. Ναι, σωστά. Ένας μέσος ενήλικας αυτό περιμένει με αυτά τα υλικά. Και άλλο όταν το παιδί μπορεί να ζωγραφίσει με το χέρι του, αντί να διαλέξει το πινέλο, να διαλέξει το χέρι του. Σωστό. Και να ζωγραφίσει ούτε καν με τα χρώματα, να ζωγραφίσει με το νερό. Σκέτο, ναι. Ή να χρησιμοποιήσει τα πόδια του αντί για τα χέρια του. Όντως. Κάτι που γενικά το κάνουμε όντως τελείως ασυνείδητα. Μπράβο, σαν ενήλικες πια. Ναι. Είναι αυτό που θα ακούσεις από τον ενήλικα όχι, τι κάνεις. Είναι λάθος αυτό που κάνεις. Ναι, πιάσε το πινέλο, ξέρω. Ναι, γι' αυτό το έδωσα, για να ζωγραφίσεις. Αυτό είναι που σου παρέχει το messy play, που δεν το έχει ένα απλό βιωματικό, έτσι, απλό παιχνίδι. Ναι, κατάλαβα. Μάλιστα. Και μας μένει και το clay play, το οποίο και αυτό ψηλό εξυπακούεται, clay play πυλός. Ναι, ακριβώς. Το ίδιο μη κατευθυνόμενο παιχνίδι, με βασικό υλικό τον πυλό. Οπότε μιλάμε για πολύ μεγάλες ποσότητες που παρέχονται στα παιδιά και εργαλεία. Χωρίς όμως να λειτουργήσουν περιοριστικά προφανώς ή χωρίς να δώσουν μια συγκεκριμένη κατεύθυνση. Δεν θέλουμε αυτό το πράγμα. Σε όλα και στα 3 αυτά εργαστήρια νομίζω ότι όταν δίνουμε τα εργαλεία, δηλαδή τα δίνεις και μετά αφήνεις το παιδί και τα κάνει ό,τι θέλει. Δηλαδή μπορείς να δώσεις το πλάστικ και να πεις τώρα αυτό το παιδί θα πάρει το πλάστικ και θα ανοίξει το πυλό και εν τέλει να το πάρει και να κάνεις πούμε σχέδια. Ισχύει, νομίζω παντού και στα 3 είναι. Και αυτή είναι ένα από το σημαντικότερο κομμάτι του αισθητηριακού παιχνιδιού. Αυτό που κάνουμε πριν τις προσδοκίες. Οπότε, ναι.
τα παιδιά επιλέγουν μόνα τους με το τι θα παίξουν, αυτό που λέμε, το πώς θα το επεξεργαστούν. Να πούμε ότι το βιωματικό εργαστήρι με τον πυλό, ο απότερος στόχος δεν είναι η δημιουργία μιας μεγάλης κατασκευής, βασικά οποιασδήποτε κατασκευής. Το οποίο αυτό συνηθίζεται από τα σχολεία, θέτω. Ναι, συνηθίζεται επειδή δίνεται... Είναι είναι περιορισμένος ο χρόνος σίγουρα, είναι περιορισμένο και το υλικό, οπότε λογικό να είναι πιο οργανωμένο το παιχνίδι με τον πυλό σε μια τάξη. Συνήθως στα σχολεία δίνεται, παρέχεται στο παιδί ο τυποποιημένος έτσι της... τη σακούλα του. Τη σακούλα είναι τη μικρή, ο τυποποιημένος πυλός, οπότε θα καταλήξει απλά σε μια μικρή κατασκευή. Ναι. Εμείς δεν θέλουμε κάτι τέτοιο. Θέλουμε κυρίως να έρθει σε επαφή το παιδί με τον πυλό. Πολύ πιθανόν να δημιουργηθεί, να καταλήξει το εργαστήρι σε μια κατασκευή, η οποία συνήθως βγαίνει και αβίαστα από τα παιδιά. Όχι συνήθως, πάντα. Αλλά δεν είναι καθοδηγούμενη από εμάς. Αυτό. Και εν τέλει βγαίνει, ενώ ανταποκρίνονται θετικά τα παιδιά σε αυτά τα εργαστήρια. Ρωτάω, ενώ ξέρω ήδη την απάντηση, γιατί έχω κάνει και εγώ τέτοια εργαστήρια. Και ξέρω ότι η απάντηση είναι θετική και ναι. Προφανώς. Όχι μόνο είναι ναι, είναι ένα μεγάλο ναι. Ένα τεράστιο, πραγματικά, φωναχτώ. Τα περισσότερα παιδιά δεν έχουν ξαναέρθει σε επαφή με το φυσικό πυλό. Είπαμε, πιθανόν να έχουν ξανάρθει με τον τυποποιημένο πυλό, αυτό το εμπορίου, αλλά με τον φυσικό πυλό δεν έχουν ξαναέρθει σε επαφή. Ναι. Ο φυσικός είναι πιο μαλακός. Ναι. Είναι πιο... Και άμα βάλεις και νερό, πολλά παιδιά, ας πούμε, τους έκανε πολύ εντύπωση. Λέγανε, τους έμοιαζε με λάσπη, ας πούμε. Ναι, κυρία μοιάζει σαν λάσπη. Ναι. Είναι πιο εύπλαστος, ναι. Οπότε τα εντυπωσιάζει πιο πολύ τα παιδιά και θέλουν και περισσότερο χρόνο προφανώς για να τον επεξεργαστούν. Άλλα παιδιά θέλουν λίγα λεπτά και μπαίνουν αμέσως στο παιχνίδι, το πλάθουν. Είναι αυτά τα πρώτα λεπτά που τι ακουμπάει το χέρι μου, τι είναι αυτό που αισθάνεται, πώς το αισθάνεται. Και είναι και άλλα παιδιά που χρειάζονται ολόκληρα εργαστήρια, που το έχουμε ζήσει και δύο αυτό το πράγμα. Και γι' αυτό νομίζω ότι το λέμε συνέχεια ότι είναι αναγκαίο πολλές φορές να κλείνουν πιο συχνά τέτοια εργαστήρια. Ναι. Κυρίως για τα ίδια τα παιδιά. Γιατί βλέπεις και πιο άμεση και πιο γρήγορη ανταπόκριση. Ναι. Αυτό. Ναι, δηλαδή χρειάζεται λίγο χρόνο παραπάνω κάποια παιδιά για να το συνηθίσουν. Μια σταθερή επαφή με αυτό το υλικό. Σωστό. Καλά, εντάξει, μετά μπλέκονται και άλλου είδους περιστάσεις. Γιατί υπάρχουν κάποια παιδιά που θέλουν κάποιο χρόνο, κάποια λεπτά, όπως είπες εσύ, και υπάρχουν κάποια άλλα παιδιά που μπορεί να έχουν κάποια αισθητηριακή δυσλειτουργία, ας πούμε. Ναι, εντάξει. Που υπάρχουν και αυτά, εννοείται στα σχολεία πια. Προφανώς. Οπότε και αυτό θέλει μια πιο. Και έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον το ότι δεν γνωρίζουν και οι εκπαιδευτικοί, και είναι λογικό αυτό το πράγμα, ότι τα παιδιά, ορισμένα παιδιά έχουν κάποιες αισθητηριακές δυσκολίες. Ισχύει. Που το καταλαβαίνουν τη στιγμή που θα φέρουμε εμείς τον πυλό, τη στιγμή που θα φέρουμε εμείς το όμπλεκ. Ναι, που είναι κάποιο υλικό το οποίο δεν είναι τόσο συνηθισμένο και δεν έχει έρθει κάποιο παιδί και μπορεί να το ενοχλησανθεί αυτό. Ναι. Ισχύει. Θυμάμαι ένα fun fact που είχες πει κάποια στιγμή σε ένα meeting, που είχες πει ότι ακόμα και μεγάλοι έχουμε, σχεδόν όλοι έχουμε κάποιες αισθητηριακές δυσλειτουργίες που μπορεί να μην έχουμε συνειδητοποιήσει ακόμα. Δηλαδή είναι πάρα πολύ συχνό φαινόμενο. Δεν είναι ότι τέτοιες ιδιαιτερότητες μπορεί να έχουμε μόνο κάποια παιδιά που μπορεί να είναι στο φάσμα που το έχουμε έτσι πολύ συνηθισμένο. Ναι, ισχύει. Πολύ πολύ ωραία πληροφορία. Ναι. Οπότε ανταποκρίνονται. Προφανώς. Ναι. Πολύ χαρούμενα τα παιδιά. Και ξέρεις, είναι και αυτή η νίκη του εκπαιδευτικού. Το ότι όταν βλέπεις ότι τα παιδιά που ίσως βρίσκονται στο φάσμα που πεις και εσύ, που έχουν τις δικές τους ιδιαιτερότητες. Και σε μια απλή τυπική δραστηριότητα δυσκολεύεται να καταπιαστούν, να το προσεγγίσουν το παιχνίδι, να ενταχθούν γενικά στο σύνολο της ομάδας. Ενώ στο εισιτηριακό παιχνίδι και ειδικά μέσα το play, όλα αυτά, έχουν τη δική τους ευκαιρία να συμμετέχουν, να προσεγγίσουν στο χώρο τους, στο χρόνο τους, στο υλικό. Τόσο όσο μπορούν να το κουμπίσουν όσο θέλουν. Ακριβώς. Και εν τέλει το ευχαριστιούνται τόσο πολύ. Δηλαδή το βλέπουμε εμείς και στα παιδιά. Πόσο πολύ. Δηλαδή φεύγουν με χαμόγελο, φεύγουν με γέλια. Δηλαδή μιλάμε για ένα παιχνίδι τελείως συμπεριληπτικό για όλους. Ναι.
Ένα συμπεριληπτικό παιχνίδι. Πάρα πολύ ωραία λέξη. Ένα συμπεριληπτικό παιχνίδι. Συμπεριληπτικό και θεραπευτικό θα έλεγα. Και το βλέπω θεραπευτικό και για τα παιδιά και για τους μεγάλους. Δηλαδή, εγώ το βλέπω στον εαυτό μου από τότε που ξεκίνησα να κάνω αυτά τα εργαστήρια. Πώς εμένα με βοήθησε να αποδεχτώ σε εισαγωγικά και να συνηθίσω. Το χαμό. Ναι. Το οποίο σαν ενήλικες δυσκολευόμαστε. Είναι κατανοητό αυτό το πράγμα. Δηλαδή, προφανώς υπάρχει ένας δισταγμός από έναν ενήλικα. Υπάρχει και ένα άγχος μόλις στη θέα του χαμού. Ότι τώρα τι είναι αυτό το πράγμα. Εκείνη τη στιγμή το μυαλό σπαγώνει. Λες τι έχω να μαζέψω, τι έχω να κάνω, δεν μπορώ να τα κουμπίσω αυτό το πράγμα, παπά. Είναι κατανοητό. Και προφανώς γιατί όσο μεγαλώνουμε, φεύγουμε και από την ομορφιά του χαμού. Ναι, αυτό. Όσο είμαστε μικροί, είμαστε πάρα πολύ εξοικειωμένοι. Ζούμε με αυτό το πράγμα. Είναι παιχνίδι αυτό. Ο χαμός είναι παιχνίδι. Και όσο μεγαλώνουμε μετά. Ναι, απομακρυνόμαστε. Ναι. Αλλά εδώ είναι που έρχεται το Messy Play και είναι αυτό που μπορεί να κάνει τον ενήλικα να ξανασυνδεθεί με το παιδί μέσα του. Το οποίο το έχουμε τόσο πολύ ανάγκη. Σωστά. Εγώ πάντα όταν πηγαίνω στα σχολεία και κάνω ένα Messy Play, ένα Clay Play, πάντα προτείνω στους εκπαιδευτικούς που είναι γύρω, αντί να μην μένουν μόνο στο να προσέχω τα παιδιά, να συμμετέχουν μαζί μας, να παίξουν ελεύθερα, να ζήσουν και αυτές τις στιγμές, τις ελάχιστες στιγμές του ελεύθερου παιχνιδιού. Να γίνεις και εσύ ένα παιδί. Είναι αυτό που λέμε ότι άμα φεθείς πραγματικά, είναι εκεί πέρα που καταλαβαίνεις την αγνή ομορφιά του παιχνιδιού, ναι. Πραγματικά. Προφανώς μην μιλήσουμε για όλα τα θετικά, τώρα μην χάσουμε χρόνο, για τα τόσα θετικά που μπορεί να προσφέρει ένα Messy Play, ένα Clay Play, την ανάπτυξη γλωσσικών δεξιοτήτων, μαθηματικών δεξιοτήτων. Λεπτή και τρικινητικότητα, σίγουρα. Συγκέντρωση, φαντασία, τα πάντα. Ναι, σωστά. Κοπήσεις, συνεργασία, ομαδικότητα, όλα αυτά τα βλέπουμε πάρα πολύ μέσα στην τάξη. Αλλά γιατί να μην εστιάσεις στη χαρά που προσφέρει και το χαμόγελο που βγάζει αυτό το παιχνίδι στα παιδιά. Πραγματικά, γιατί εμένα αυτό μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση στις νηπιαγούς και στα παιδιά όταν πηγαίναμε αρχικά και κάναμε αυτά το sensory play αρχικά. Θυμάμαι ότι κάποιοι νηπιαγωγοί που μπορεί να μην είχαν έρθει σε τόσο πολύ επαφή με αυτού του είδους το παιχνίδι και να είχαν συνηθίσει πιο πολύ το οργανωμένο, τις οργανωμένες δραστηριότητες, φαινόταν λίγο απόμακρο. Ναι, λίγο απλό ίσως συγκριτικά με ένα οργανωμένο παιχνίδι. Δηλαδή, εγώ τους εξηγούσα ότι έχουμε έρθει με κάποια συγκεκριμένα ερεθίσματα, με κάποια συγκεκριμένα υλικά για να έρθουν να παίξουν ελεύθερα τα παιδιά. Και συνήθως η αντίδραση είναι. Τι αυτό. Ναι, και. Ναι, αυτό ακριβώς. Και τι γίνεται με αυτό. Αυτό. Αλλά αφότου τελείωνε το εργαστήρι και βλέπανε πόσο πολύ το ευχαριστιόντουσαν τα παιδιά, μετά καταλαβαίναν νομίζω την ουσία. Ναι. Ένα παράδειγμα που μου έρχεται τώρα εμένα είναι εκπαιδευτικοί που μου έχουν πιάσει και μου έχουν πει στο τέλος ότι ξέρεις τι, και μόνο που βλέπω ότι τα παιδιά το χάρηκαν τόσο πολύ, το χαμογέλασαν τόσο πολύ, το χάρηκαν με την ψυχή τους, εμένα αυτό είναι υπεραρκετό. Και αυτή είναι η ουσία εν τέλει. Η ουσία, ναι. Αυτών των εργαστηρίων. Έχουμε χάσει λίγο το νόημα στο παιχνίδι. Ισχύει. Και αυτή η ουσία είναι λίγο δύσκολο να την καταλάβεις στην αρχή, άμα δεν έχεις πολύ επαφή. Δηλαδή, και εμείς σαν ομάδα, σαν κεφαλάκια μικρά, υπήρχαν, δεν θυμάσαι, επειδή είμαστε και μια ομάδα η οποία δεν αποτελείται μόνο από νηπιαγωγούς, υπάρχει μια ποικιλία. Έχουμε δημοτικής εκπαίδευσης, έχουμε θεατρολόγους, έχουμε χιλιαδιό. Στην αρχή υπήρχε ένας δισταγμός ότι πώς θα πάει αυτό ακριβώς το βιωματικό. Και τώρα τι γίνεται με αυτό. Αλλά εντάξει, μέσα από την εκπαίδευση που κάναμε και μέσα από τις ίδιες τις εμπειρίες που νομίζω. Ναι, όταν ήρθαν σε επαφή και πήγαν στα σχολεία. Αυτό και το είδανε πρακτικά μόνες τους. Το ίδιο πράγμα είπανε. Και οι ίδιες ότι όντως τώρα κατάλαβα πόσο πολύ το ευχαριστιούνται τα παιδιά. Ναι. Δηλαδή εκεί καταλαβαίνεις πραγματικά την ουσία. Και πόσο οι ίδιες το χάρηκαν επίσης. Ακριβώς. Δηλαδή άμα πεθείς να παίξεις σαν παιδί, παίζεις σαν παιδί κι εσύ. Απλά, ξέρεις τι, φεύγει το τόσο στοχοθετημένο πράγμα, η πιο στοχευμένη δραστηριότητα που πρέπει οπωσδήποτε να κάνουμε μια δραστηριότητα και να έχει 15 στόχους από πίσω. Και αρχή, μέση, τέλος. Και... Που ωραία και αυτά και προφανώς χρειάζονται στην εκπαίδευση, αλλά κάπου έχει χαθεί
ελεύθερο παιχνίδι με το τι θέλει το παιδί και πώς θέλει να επεξεργαστεί τον κόσμο του το παιδί. Και μην ξεχνάμε ότι ειδικά σε αυτές τις ηλικίες αυτός κανονικά θα έπρεπε να είναι ο άξονας. Δηλαδή, σε αυτές τις ηλικίες είναι το παιχνίδι, το εργαλείο του παιδιού, το να καταλάβει τον κόσμο που το περιβάλλει γύρω του. Μπράβο. Ωραίο και το οργανωμένο και το στοχοθετημένο, αλλά μην ξεχνάμε αυτό το πόσο σημαντικό είναι το ελεύθερο παιχνίδι, όντως, για το παιδί. Συμφωνώ απόλυτα. Πάρα πολύ ωραία. Και νομίζω και πολλά είπαμε. Σε Μια χαρά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ παρόλα αυτά, Ελευθερία, για τις πληροφορίες που μας έδωσες. Κάπου εδώ νομίζω πως ήρθε η ώρα να τελειώσει και αυτό το επεισόδιο του Growthcast. Καλή συνέχεια σε όλους και σε όλες από εμάς, από τα κεφαλαία και μικρά. Και τα ξαναλέμε σε 2 εβδομάδες. Γεια σας. Αντίο.